Φανταστείτε να παραδίδετε τα κλειδιά σε ένα αριστούργημα. Μια πολυτελής πέτρινη βίλα στην Κέρκυρα, χτισμένη εξ ολοκλήρου από εμάς, ολοκληρωμένη στην τελειότητα, έτοιμη να μπείτε μέσα. Ή ένα προηγμένο έξυπνο σπίτι που τροφοδοτείται από την δική του ενέργεια, αόρατο στο δίκτυο. Αυτό δεν είναι ένα όνειρο. Αυτό είναι αυτό που χτίζουμε στην Aerial Shots Corfu CVC Construction. Δεν είμαστε απλώς πιλότοι drones, είμαστε κατασκευαστές, τεχνίτες, καινοτόμοι. Η Aerial Shots Corfu CVC Construction ειδικεύεται σε δύο πράγματα. Πρώτον, πολυτελείς πέτρινες βίλες πλήρους κατασκευής, παραδοσιακή αρχιτεκτονική Κέρκυρας, σύγχρονη μηχανική, παραδίδονται ολοκληρωμένες, κλειδί στο χέρι. Δεύτερο, ιδιότητες επόμενης γενιάς με αυτόνομα ενεργειακά συστήματα, ηλιακή ενέργεια, μπαταρία, έξυπνη διαχείριση, μηδενικοί λογαριασμοί ρεύματος, απόλυτη ανεξαρτησία, από την πρώτη πέτρα μέχρι τον τελευταίο διακόπτη φωτός. Αναλαμβάνουμε τα πάντα, οι πέτρινες βίλες μας δεν είναι κτίρια, είναι δηλώσεις. Χειροποίητη τοπική πέτρα, τείχοι που αναπνέουν, βεράντες που συλλαμβάνουν το ηλιοβασίλεμα, ατελείωτες πισίνες που συγχωνεύονται με το Ιόνιο πέλαγος. Αλλά πίσω από την ομορφιά κρύβεται η ακρίβεια. Θερμομόνωση κρυμμένη σε παραδοσιακούς τοίχους. Θέρμανση δαπέδου κάτω από δάπεδα αρχαίου στυλ. Συστήματα έξυπνου σπιτιού που ελέγχουν τα πάντα από το τηλέφωνό σας. Εσείς επιλέγετε την θέα. Κασιόπη, Παλαιοκαστρίτσα, Άγιος Γόρδιος, χτίζουμε τη βίλα. Φτάνεις με τη βαλίτσα σου, όλα τα υπόλοιπα είναι έτοιμα, επιπλωμένα, διαμορφωμένα, συνδεδεμένα, έτοιμα. Τώρα φανταστείτε να μην πληρώνετε ποτέ ξανά λογαριασμό ηλεκτρικού ρεύματος, να μην ανησυχείτε ποτέ για διακοπές ρεύματος, να μην εξαρτάστε ποτέ από το δίκτυο. Οι αυτόνομες ενεργειακές μας ιδιότητες χρησιμοποιούν ηλιακά πάνελ υψηλής απόδοσης ενσωματωμένα στην αρχιτεκτονική. Όχι άσχημα πάνελ, αόρατη ενέργεια. Σύστημα Tesla Powerwall ή ισοδύναμα συστήματα μπαταριών. Αποθηκεύστε τον ήλιο για τη νύχτα, για το χειμώνα. Έξυπνη διαχείριση ενέργειας. Η AI μαθαίνει τα πρότυπά σας. Αυτή είναι αποδεδειγμένη τεχνολογία που εγκαθιστούμε σε κάθε νέα κατασκευή. Τι σημαίνει πραγματικά το turnkey για εμάς? Βρίσκουμε το οικόπεδο. Ή φέρνετε εσείς ένα. Εξετάζουμε από κάθε γωνία. Σχεδιάζουμε με αρχιτέκτονες που κατανοούν την ψυχή της Κέρκυρας και τη σύγχρονη πολυτέλεια. Χτίζουμε με ομάδες που έχουμε εκπαιδεύσει για χρόνια. Εργάτες πέτρας, ηλεκτρολόγοι, υδραυλικοί, ολοκληρώνουμε το εσωτερικό. Κουζίνες, μπάνια, έπιπλα, τέχνη στους τοίχους, αν το επιθυμείτε. Και καταγράφουμε τα πάντα με τα drones μας. Παρακολουθείτε τη βίλα σας να μεγαλώνει από ψηλά, ακόμη και αν είστε στο Λονδίνο, τη Νέα Υόρκη ή τη Σιγκαπούρη. Τότε σας παραδίδουμε τα κλειδιά και το εγχειρίδιο του συστήματος και τον προσωπικό μας αριθμό για οτιδήποτε χρειαστείτε. Η Κέρκυρα δεν είναι απλώς ένα ακόμα ελληνικό νησί. Κληρονομιά της UNESCO, διεθνές αεροδρόμιο, Μαρίνα Γιότ, μια κουλτούρα που συνδυάζει την ενετική κομψότητα με τη ελληνική ζεστασιά. Οι πολυτελείς πέτρινες βίλες εδώ εκτιμώνται κατά 8% ετησίως και με ενεργειακή ανεξαρτησία, το κόστος λειτουργίας σας μειώνεται κατά 70%. Η αξία της ιδιοκτησίας σας εκτοξεύεται. Έχουμε ολοκληρώσει πέτρινες βίλες σε κορυφαίες τοποθεσίες, κάθε μία πουλήθηκε ή ενοικιάστηκε πριν στεγνώσει η τελική βαφή. Είμαστε αδειοδοτημένοι κατασκευαστές, πιστοποιημένοι από την HCAA. Λοιπόν, θέλετε μια πέτρινη βίλα που θα αντέξει για γενιές, ή ένα έξυπνο σπίτι που σκέφτεται μόνο του, ή και τα δύο? Επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας τώρα. Κάντε κλικ στο «Ξεκινήστε το έργο σας». Μέσα σε 48 ώρες σας στέλνουμε μια αεροφωτογράφηση, σχεδιαστικές έννοιες και μια προσφορά σταθερής τιμής, χωρίς κρυφές χρεώσεις. Αεροφωτογραφίες Κέρκυρα CVC κατασκευές. Δημιουργούμε την κληρονομιά σας σε πέτρα και ήλιο. www.aerialshotscorfu.gr. Your vision, our expertise, from above to the ground up. Aerial Shots Corfu CVC Construction. But Aerial Shots Corfu, we are building Corfu's future.